αριθμιστικό είναι μια πονεμένη ιστορία, θα έλεγα. Είναι ένα αριθμιστικό του 2007, μια εντολή του 2007, η οποία ολοκληρώθηκε το 2009. Αν κοιτάξετε σε τι κατάσταση ήταν η χώρα το 2009 σε σχέση με αυτή που είμαστε σήμερα, νομίζω ότι είναι πολύ μακρινή. Το συγκεκριμένο ρυθμιστικό ήταν ένα πολύ φθηνό, μια πολύ φθηνή μελέτη των 400.000. Δεν ξέρω πόσο ολοκληρωμένη είναι μια μελέτη 400.000. Αλλά το χειρότερο όλων δεν ξέρω εάν ο διάδοχος της κυρίας Βιντήλη στο Υπουργείο Περιβάλλοντος αποδέχεται τις αρχές τις οποίες έχει το ρυθμιστικό της κυρίας Βιντήλη. Θα μου πείτε, είναι στην ίδια κυβέρνηση. Στην ίδια κυβέρνηση ήταν και οι υπουργοί οι οποίοι κάνανε το στρατηγικό σχέδιο μεταφορών της Θεσσαλονίκης, το οποίο δεν βρίσκεται ακριβώς στην ίδια κατεύθυνση με το ρυθμιστικό, μάλλον απέχει πολύ. Έχω την εντύπωση ότι πολλοί υπουργοί έχουν τα δικά τους οράματα για την πόλη, δεν συμπίπτουν απόλυτα και δεν είμαι και απόλυτα βέβαιος εάν το όραμα του κυρίου Παπακοσταντίνου για το ρυθμιστικό της Θεσσαλονίκης συμπίπτει με το όραμα της κυρίας Βιντήλη. Ας το δούμε. Πάντως θα σας πω κάτι με την ευκαιρία του ρυθμιστικού, της ερώτησης για το ρυθμιστικό. Η διοίκηση στο ρυθμιστικό έχει το ζήτημα των λαχανόκηπων. Ο Δήμαρχος ήταν σαφής και είπε προχθές στη συνεδρία του Πολιτικού Συμβουλίου ότι πρέπει η ΔΕΘ να εγκατασταθεί στους λαχανόκηπους μαζί με ένα συνεδριακό κέντρο κτλ. Την άλλη μέρα ο αντιδήμαρχος σχεδιασμού, ο κ. Σουκουράκης, είπε ότι αυτό το οποίο εννοούσε ο Δήμαρχος είναι να φύγει η ΔΕΘ από το κέντρο και δεν τάχθηκε κατηγορηματικά υπέρ των λαχανόκηπων. Επειδή εγώ έχω την εντύπωση ότι ο Δήμαρχος τάχθηκε υπέρ των λαχανόκηπων και φαντάζομαι ότι το έχετε ακούσει κι εσείς, νομίζω ότι η διοίκηση θα πρέπει να ξεκαθαρίσει τι θέλει να κάνει με τη ΔΕΘ. Γιατί είναι ένα πολύ κρίσιμο μέγεθος για το κέντρο της πόλης της Θεσσαλονίκης. Νομίζω ότι λύνοντας το γρίφο με το τι θα γίνει με τη ΔΕΘ, μπορούμε να σχεδιάσουμε καλύτερα το κέντρο της πόλης. Αλλά για να γίνει αυτό, πρέπει να έχουμε μια συγκεκριμένη άποψη και για το πού θα πάει, θα πάνε οι εγκαταστάσεις της διεθνούς έκθεσης Θεσσαλονίκης. Να σας θυμίσω ότι δύο πρωθυπουργοί είχαν ταχθεί υπέρ της Σύνδου και δύο διοικήσεις του Δήμου Θεσσαλονίκης έχουν ταχθεί υπέρ των λαχανόκηπων. Λεφτά υπάρχουν.